Ρε πες τίποτα τέτοιο ρε, είναι για δίσκο. Αυτό είναι, Δεν καταλαβαίνω. Ρε ξεκίνα τα γιο, είναι ο Πέτρος γιο και τέτοια, άντε τελείωνε. Έχω PhD στον Άδαμο Μάνες. Του έφερε ένας Ρώσος σε κάτι αλάνες. Έχω PhD μαζί με W. Τον οφθός χωρίς μασέλα που σε να μην νιείς. Στον άρωθο που της έχω επίσης PhD. Που μου φίξε μια χτες ήταν ωραία και ζουμερή. Η μανούλα σου στο δερματί μου χοροπηδεί. Κι όλα αυτά επειδή έμαθε πως έχω PhD. Εμείς οι δυστυχοί όταν κρατάνε μαγειρεύουμε. Φροντίσαμε τη μας ανθεταμίνη να την κρύψουμε. Μέσα στο ραστήρι δεν μπορούμε άλλο να μείνουμε. Στο πως τα γοφρήν όλοι μας ανήκουμε. Το PhD πήρα από το Πολυτεχνείο. Ο πατέρας σου, η μάνα σου και εγώ κάνουμε τρίο. Πάω να το παίξω στον εκοταφείο και μέσα από το πανάκι να πέρασω στο τελωνείο. Πήρα PhD από το Harvard και πήρα διότι το κόψε για τζάμπα. Τράμπα πήρα για δάλα. Η μάνα σου επάνω μου έκανε τραμπάλα. Πάνω μου πέφτει όμως στη μπάντα. Πίνω με πλαστικό καλαμάκι λεμονάδα. Φοράω κάλτσα μέσα γιονάρα. Δίνω στο πουδά να στη φάρει μαριχών. Σε κάσο ροξούλ και με την διαθέτει. Μη κάνεις τον Walter, δεν μαγειρεύεις. Το εις μου κατάφερες να θεραπεύσεις. Σου παραδίδω PhD για το service. Φαίνω PhD από το Dubai. Έγινα μέλος του FBI. Χθες το βράδυ ήμουν high. Ήπια 3 G's και νέο σαμουράι. Οκ, λοιπόν, πάνω αυτό. Λοιπόν. Raga. Πριν από εικόνα μου να ξεχάσω το δικό σου. Πάω να κάψω με το σπίτι μου και να ignore tools. Κάνω ζω το κανείς εδώ που θες δεν τόλους. Και στα ρίλα θα πιω βάκο πτυχή. Δυο και easy και σου φάντα. Πέρασα εγώ φάντα. Σιγάνω πάρει προκειμάνω. Έχω για κρεβάτσα. Πούλησα το μάρμαρο στη χάρη. Θέλω κάτι φόρησα και πηγαίνω προς το φάνο. Το έχω για πλάκα. Έχω PhD στο Red Pin. Με στις νίκες μου βλέπουμε Netflix. Και τη στιγμή θα βρέξει. Χαριβόκο και σπέτσι. Έχω PhD. Ναι, έχω PhD. Στη φωτογράφηση. Έχω PhD. Στη φωτογράφηση. Έχω PhD. Στη φωτογράφηση. Έχω PhD. Στη φωτογράφηση. Έχω PhD. Λόγω που είσαι μαμάι. Πια PhD στον αρχαίο στο σχολείο μου. Κάναν ντούλεξες επειδή ξάπω ένα πλοίο. Πια PhD στο να έχω ποίηματα. Κι έτσι πούλησα να αέρα σου φωτάρει στο κύματα. Πια PhD στο να ρίχνω κλωτσίτια. Γιατί κάποιο λιμέρο μου πίζανε τα αρχίδια. Πια PhD στο να βρίσω να μίση. Και ένα PhD στο να σε βρω απ' την κίση. Πια PhD σε όμως τετάρω φράντε. Το PhD αυτό με κάνει πουλη μάτια. Πια PhD στο να κάνω τον anti-dictate. Όμως μετά από αυτό έφερα που reject. Έχω PhD πάντως ό,τι καν κάνω. Ό,τι καν κάνεις ποτέ δεν με από πάνω. Θες ο εργαζόμενος και που το θετικό. Δεν πρέπει να μου μιλήσεις στο πληθυντικό.